Από τα βόρεια εκπέμπω σήμα από το υπόγειο. Στο παχύ ευρώ κοστολογώ το δρομολόγιο. Απόδειξε ότι γράφω δεν παίζει τιμολόγιο. Παράνομα γραπτά ετοιμάζοντας το επόμενο. Ένα βέρς δεν έφτασε, η ανάγκη μεγάλωσε. Κάποιοι ρούχοι ανέψανε, άλλοι σοπάσανε, άλλοι το κράξανε κι άλλοι το δεχτήκανε. Ήταν βαρύ βλέπεις, δεν το μεριστήκανε. Πολλοί ρωτήσανε, κάποιοι λυγίσανε. Οι αντιδράσεις σίγουρα το νόημα δεν κρατήσανε. Με το καιρό οριμάζει σαν το καλό κρασί. Η γεύση τη φαντασία σου ανάβει. Ανά τετράμετρα χάνουνε την μπάλα. Οι φήμες εύκολη λύση, το IQ τους ανάλογα. Στα πεντάγραμμα τους ετοιμάζω κρεμάλα. Τα παιδιά θέλαν απάντηση, αλλά είναι άμετρα. Ξαφνικά οι μύτες ματώσαν, δεν βλέπουν ουρανό. Η γέφυρα δεν έχει φώτα, κατέβασα γενικό. Δεν είναι κράξιμα, απλά ένα ευχαριστώ που με ένα βέρς τα χάσανε για καιρό.